Καλημέρα, καλημέρα. Ξεκινάμε να φτιάξουμε ένα πανεύκολο. Εδώ έχω βάλει την πρώτη στρώση. Από πάνω θα πέσει η κρεμούλα. Και συνεχίζουμε. Τώρα χτυπάμε εδώ πέρα την κρεμούλα. Σιγά σιγά. Εδώ βάλαμε την κρεμούλα. Ξεκινάμε τώρα και τοποθετούμε τη δεύτερη δόση μπισκότα. Τώρα χτυπάμε τη σαντιγί και γίνεται υπέροχη, κοιτάξτε υφή. Θα τα απλώσω τώρα από πάνω και σας το δείχνω τελειωμένο. Λοιπόν, αδειάζουμε τώρα εδώ τη σαντιγί να την απλώσουμε. Την απλώνουμε εδώ και έγινε υπέροχη, κοιτάξτε υφή, πάρα πολύ ωραία. Έτοιμο το μιλφέι μας, έβαλα πάνω και τα μπισκοτάκια και άλλο μπισκότο σοκολατένιο και είναι υπέροχο και καλή μας όρεξη.